Θωμά. Έρθεις λίγο. Μόλις ξεκινήσει. Ωραία. Εντάξει. Το έχουμε έτοιμο. Έτοιμο. Ωραία. Πάτησες ρεκ. Άρχισε. Γιατί. Ναι, πρέπει να ασχολήσω. 12 με 2. Γράφει. Πάμε. Λοιπόν, καλησπέρα σας. Εύχομαι σε όλους υγεία και καλή ταχεία. Σήμερα είναι η πρώτη μέρα των εβδομάδων. Ένα πρόγραμμα που το κινητοποιήσαμε και το ξεκινήσαμε αρκετά καιρό. Κινήσαμε και συμφωνήσαμε να γίνονται κάποιες εκπαιδεύσεις. Υπάρχει ήδη ένα πρόγραμμα που ξεκινάει από σήμερα και τελειώνει 9 Ιουνίου. Είναι κάθε δεύτερη εβδομάδα και αυτό που μας είχαμε πάλι μαζί. Σήμερα δεν είναι μόνο όσους είχαμε συμφωνήσει. Είστε μάλλον μισοί σχεδόν. Ξέρω ότι κάποιοι είναι άρρωστοι από COVID, τον χώρισε ο κύριος Σμιτόπουλος. Συμβαίνει αυτά τα φορά. Εγώ ήθελα καταρχάς πρώτα να σας καλωσορίσω, δεν θέλω να σας πω ότι είμαστε σε μια περίοδο που πρέπει να είμαστε όλοι προσεκτικοί με τον ελαιόκαρπο και τη συλλογική. Από επίσκεψη που κάναμε εδώ πέρα και είδαμε το τι μας συμβαίνει πραγματικά, είδαμε κάποια προβληματάκια. Υπάρχουν ελιές που δεν προτείνονται, υπάρχουν ελιές με αυτές τις θερμοκρασίες είναι συγκεκριμένες και λόγω των αέριων κάποιες από αυτές πέφτουν κιόλας. Άρα λοιπόν θα πρέπει να γίνει κατά τόπους η εξέταση για τη συλλογική και να οριστεί η ημερομηνία συλλογικής. Νομίζω ότι συμφωνεί και ο κ. Μητσόπουλος. Κάναμε μαζί έτσι, και είδαμε αιτήματοληψία, είδαμε μαζί οι ελιές. Υπάρχει ένα βίντεο το οποίο μπορούμε να τα ανεβάσουμε, δεν ξέρω αν τώρα να το ακούσουν κάποιοι για το προφίλ μας. Είπες ότι οι ψηφίες παραγωγήτες θέλεις μια κούφτα από ένα, να πάρεις από όλους με τα ονόματά τους, να μπορείς να κάνεις τις μελέτες. Έκανα δειγματοληψία 3 τετραγωνικά χιλιόμετρα με τα πόδια, όχι με τα μάξι. Καλά, τι κάνεις αυτό το πόσο. Πώς μπορώ να το δείξω από τώρα. Να το στείλεις σε να το βάλουμε, μπορούμε έτσι να το σκόσουμε. Αλλά το κάνουμε μετά, δεν είναι αυτό. Το σωστό είναι από όλους, με διαφορετικά μέρη, που τους έχουμε εδώ τους ανθρώπους και τις άσχετα. Δεν πήγαμε στα άσχετα, δεν πήγαμε. Σε ποιο να πηγές, να μου πεις τα νόματα. Εντάξει, θα σου πω τα νόματα. Ωραία, να μπορούμε να προχωρήσουμε. Το θέμα είναι ότι κοιτάς την γενική εικόνα, γιατί το κλίμα είναι γενικό και δεν είναι μόνο στο γενικό επίπεδο. Ήρθαμε εδώ τώρα να κάνουμε μια μικρή εισαγωγή, θα να πείτε και τα προβλήματά σας. Μέσα από όλη αυτή τη δικασία να ξέρετε ότι οι θερμοκρασίες είναι αυτές που προσδιορίζουν και την παραγωγή, προσδιορίζουν και το πώς το άγχος ή το άλλο πώς το πλαστικό μερίσσωμα αυτά που γίνει άγχος, δηλαδή τι γίνεται. Αν πάρουμε έτσι απλά και να τα πούμε απολυτά, όπως είναι το έμβολιο στη μητέρα, το διαπραγματική συνεργασία και γίνεται παιδάκι, έτσι γίνεται και η διαδικασία της λειτουργίας των ανθικών και μετακαταβολών. Αυτές οι καταβολές σημαίνει ότι έχουμε ένα πλαστικό μερίστωμα, το οποίο μερίστωμα τι σημαίνει, ένα μέρος πράσινο, να το πούμε έτσι, που μερίζεται συνέχεια, διαιρείται. Αυτό, αν είναι δεχθεί ώρες ψύχου, αμμονικά ρεθίσματα μέσα από την ίδια ανάπτυξη του φυτού, τα θερμικά του στατικά και όλα αυτά, μετατρέπεται κάτω από συγκεκριμένες συνθήκες σε ανθικό λέμε μεριστόμα ή αν θέλετε σε καταβολές άνθους, και στο τέλος απολύγει και φτιάχνουμε το λεγόμενο άνθος, ανθισταξίες, βότρεις και ανοίγουν μετά τα άνθη, το πρόκιασμα που ίσως ξέρετε πολύ περισσότερο. Άρα λοιπόν πρέπει να ξεκινάμε από ένα καλό χειμώνα, κάποιες αρκετές ώρες ψύχους, η κορονοϊ και θέλει τις λιγότερες, για παράδειγμα, έτσι, από μελέτες που έρευνουν που έχουν γίνει. Γι' αυτό και σε κάποιες περιοχές η κορονοϊ έχει στηριχθεί, κάποιες άλλες ποικιλίες, ειδικά κάποιες συνεργασίες έχουν ρωτήσει μεγαλύτερες, γιατί παράδειγμα χάρη στην περιοχή νότια πέρα της περιοχής, αλλά και προς την Μεσίνη και την Μεσσηνία γενικότερα, δεν πήραν κανένα μόνο.
λόγο είναι το θερμοκρασία και οι θερμοκρασίες που δεν κράτησαν το χειμώνα η ώρα του ψήφου. Υπάρχει απέτηση. Επίσης, τι γίνεται. Αυτή την περίοδο που διανύσαμε, πάλι οι θερμοκρασίες έπαιξαν ένα μεγάλο ρόλο. Τι έκαναν? Έκαναν ένα πυρήνα μεγάλο, τόσο καιρό. Και μετά από πάνω δεν ακολούθησε τις ίδιες διαιρέσεις και έτσι η ψύχα από πάνω, τη σάρκα, έμεινε μικρή. Και μικρή και στενή. Ίσως κάποιοι θέλετε παρακολουθήσει τις ελιές σας, δηλαδή έχουμε μια λεπτή φλούδα βασικά. Κάτω από αυτές τις συνθήκες, γι' αυτό πρέπει να είμαστε προσεκτικοί, κάτω από αυτές τις συνθήκες, τι έχουμε? Έχουμε ζάρωμα, ο αέρας που φυσάει, οι θερμοκρασίες του επικρατού, οι οποίες δεν είναι θερμοκρασίες οι συνηθισμένες, δημιουργούν μια συρρήκνωση. Αυτή η συρρήκνωση μας κάνει να κάνουμε αρωματικό χαρακτήρα και να κάνουμε και επίπεδο ελαιολάδου. Ποσότητες ελαιολάδου. Δεν ξέρω πόσοι από εσάς έχετε παρατηρήσει κάποια θέματα και θέλουμε να τα λύνουμε. Δηλαδή να τα λέμε και να τα κουβεντιάζουμε. Πέρα από το κομμάτι της θεωρίας, εμείς είμαστε εδώ για να κάνουμε συμβουλευτική γενικότερα και το κομμάτι αυτό που αντιμετωπίζεται ιδιαίτερα σε μια διαρκή καθημερινότητα. Άρα, εμείς θέλουμε να έχουμε και να λαμβάνουμε τα δικά μας μηνύματα μέσα από μια διαδικασία αυτής της αμφίδρομης, αν θέλετε, επικοινωνίας και σχέσης περίπτωσης. Γι' αυτό επιλέξαμε να κάνουμε και το μάθημα. Πέρα το μάθημα θα έχετε μια κατάρτιση συγκεκριμένη επί του πεδίου που λέτε βιολογική γεωργία και εφαρμογή στην υλοκαλλιέργεια. Θα υπάρχει όλο αυτό το διαδραστικό, το κομμάτι που λέμε λύνουμε προβλήματα. Λύνουμε προβλήματα, στο παράδειγμα λύνουμε προβλήματα πραγματικά τι συμβαίνει. Εντάξει. Άρα λοιπόν, εγώ θα ήθελα και τη δική σας άποψη, θα ήθελα και το δικό σας προβληματισμό, θα το φέρουμε εδώ. Από την άλλη μεριά, να ξέρετε ότι γύρω στις πρώτες μέρες, τέλος του μήνα, θα αρχίσουν κάποιες δημιουργούλες. Ίσως κάποιες να είναι υπηρετικές, κάποιες μπορεί να μην μπορεί να περιμένει. Το πιο σημαντικό της υπόθεσης είναι πώς μπορούμε να διαφοροποιήσουμε και να φτιάξουμε ένα μικροκλίμα μέσα στα δικά μας τα ελαιοπερίπολα. Μικροκλίμα κάνουμε κάνοντας το εξής. Επειδή ίσως έχουμε ταλαιπωρημένα ελαιόδεντρα, όσοι έχουμε τέλος πάντων, κάνουμε τη φόρα με νερό και ελάχιστο ιδιωτικό χαλκό σε μια μικρή αναλογία. Και ο λόγος είναι ότι τι γίνεται. Το νερό έχει μεγάλη θερμοχωρητικότητα, άρα μπορεί και να φάει πολλά ποσά θερμοκρασία. Και αφού ποσά θερμοκρασία την κάνει, χαμηλώνει τη θερμοκρασία. Και καθώς χαμηλώνει τη θερμοκρασία γίνεται αυτό που πράγματι θέλουμε εδώ στην περιοχή την ώρα αυτή που έχουμε τη ζέστη. Άρα τι κάνει, αποφάει τη θερμοκρασία, κατεβαίνει η θερμοκρασία. Από την άλλη μεριά, τι άλλο γίνεται. Καθώς δεν υπάρχει αυτή η υψηλή θερμοκρασία, δεν διαπνέει έντονα ο καρπός. Δεν κάνει έτσι για να το πείτε λίγο απλά όπως κάνει. Αυτό το καταλαβαίνετε τι θέλω να πω. Δηλαδή ο καρπός δεν διαπνέει έντονα, δεν αναπνέει έντονα, αλλά σε ένα καλύτερο ίσως ρυθμό, τέτοιο ώστε να μην κάνει την υγρασία. Παράλληλα όμως, επειδή δεν μπορείς να περιμένεις από τη ρίζα να βάλεις το νερό και να ανέβει πάνω το νερό, τι κάνεις? Δίνεις αμεσότητα. Όπως γίνεται πάνω στα διαφυλικά λιπάσματα. Δίνουμε αμεσότητα με το νερό στον καρπό. Άρα ο καρπός βρίσκεται σε ένα καλό σχετικό περιβάλλον, σχετική υγρασία στο περιβάλλον, που φάει υγρασία, έτσι και μπορεί να πάει να επανέλθει. Αυτό θέλει να γίνει σύντομα, έτσι σε όσους να καταλάβουν και να αντιμετωπίσουν το επίπεδο θέματα. Άρα αυτό πρέπει να γίνει με μια αμεσότητα και το καρπό το ρίχνουμε για να έχουμε φυτοπροστατευτικά αποτελέσματα. Μην μας δημιουργήσει κάποια υγρασία, που δεν νομίζω πως θα είναι μια τεράστια τέτοια υγρασία. Θέλουμε τουλάχιστον να το κάνουμε αυτό μια παραμέρα και 5 μέρες. Και μετά να πούμε να κάνουμε στο παιδί. Αν έχουμε αντιμετωπίσει αυτό το θέμα που έχει να κάνει με αυτό που λέω ακριβώς τις αδυνατωμένες ή συνειδητοποιημένες ελιές. Τα κτήματα που περπάτησα ήταν τόσοι, ήταν τους αέρες, ήταν πέσει ήδη ελιές. Έτσι. Οπότε, αύριο το πρωί πάλι θα κάνουμε μια περιοχή, να πούμε τι θέλετε να γίνεται, κάποιο πρόβλημα να αφήσουμε να το δούμε αυτά και να μιλήσουμε, να δούμε για να προσδιορίσουμε έτσι όλα αυτά. Αυτά τα λέμε, γιατί όχι μόνο δεν θα πάρουμε χαμηλό, θα πάρουμε χαμηλό επίπεδο ελαιολάδου, θα πάρουμε και ένα λάδι που θα όταν το βγάζει ο κύριο Παραγωγιώργος, θα το πω έτσι, ο κύριος Γιώργος εδώ, ξέρει, βγάζει ξύλο. Δηλαδή έχει ελάττωμα. Όταν πας να το κάνεις, να δεις το πόδι, να δεις πικράδικο, να δεις το πικρό σου, βγάζει την ξυλίδα. Γιατί αφενός δεν είναι αυτή η κράτηση χρονιά, είναι θέμα χρονιάς. Έτσι μην πάρουμε ότι δεν έχει λοιπά. Είναι θέμα χρονιάς. Επειδή έχει υψηλή ποσότητα πυρήνα, μεγάλη σε σχέση με τη σάκα, είπα και κάποιες περιοχές δεν είναι πετυχημένα, έτσι να το προτίζουμε. Τι γίνεται τότε υπερέχει το ξύλο του κουκούτσι. Γι' αυτό και πολλές φορές στην έκβαση του ραδιού σου βγάζει αυτή την ξυλίδα. Έτσι αυτά θα τα δούμε, γιατί τα λάδια θα τα δοκιμάσουμε και θα κάνουμε και τα λάδια όλα. Έτσι.
Θα τα δούμε και θα δούμε πραγματικά αν υπάρχουν κάποια θέματα. Αυτό γίνεται γιατί, για να μπορέσουμε να ξέρουμε τι μας συμβαίνει, να μπορούμε δηλαδή να αποτυπώνουμε ουσιαστικά την ποιότητα και από την άλλη μεριά να μπορούμε να βελτιώσουμε. Άρα είναι πολύ σημαντικό όλο αυτό το κομμάτι να γνωρίζουμε πραγματικά τι μας συμβαίνει. Γιατί ήρθε η ώρα του ταμείου. Ήρθε η ώρα να κάνει το ταμείο που λέει την ποιότητα και από εκεί και να προσημειωθεί και από εκεί να ξέρει πραγματικά τι συμβαίνει. Και θα πρέπει να είσαι πάντα δίπλα σε αυτό που πρέπει να παραδώσει ως ένα προϊόν ποιοτικό, σε ένα προϊόν το οποίο πραγματικά πρέπει ο άνθρωπος να το πληρώσει. Έτσι, αντιλαμβάνεστε τι θέλω να πω. Και είναι και ικανοποίηση για εσάς, γιατί βγάλετε ένα καλό προϊόν. Πρέπει να ξεφύγουμε από πράγματα που μας οδηγούν πολλές φορές μέσα από ένα αυτοσχεδιασμό. Γι' αυτό είμαστε εδώ συμβουλευτικά, γι' αυτό είμαστε μέσα από την εκπαίδευση και μέσα από αυτό το κομμάτι που ξεκινήσαμε ήδη. Έτσι, άρα λοιπόν θεωρώ ότι είναι σημαντικό πρώτα να επικοινωνούμε, δεύτερον να πάρετε όλη αυτή την πληροφόρηση και την ενημέρωση. Και όπως βλέπουμε τώρα, επειδή φτάνουμε σε μέρες οι οποίες προβληματιζόμαστε για τη συντοπιδή, άρα είναι καλά να τα κουτιάσουμε και να ξέρουμε με ποιο τρόπο και με ποιο κριτήριο αποφασίζουμε στη συντοπιδή. Η συντοπιδή είναι συγκεκριμένη η διαδικασία. Όμως έχουν κάποια κριτήρια που λέμε εμείς η οπόνη συλλεκτικής οριμότητας. Συλλεκτική οριμότητα προσδιορίζεται πρώτα από το βάρος του κακού, δεύτερο από την ηλεκτρικότητα, τρίτο αν θέλεις τη λάδι, αν θέλεις να το αφήσεις. Έδινες ένα μπουρέλο, έδινες ένα λάδι παραπίσω και θέλεις ίσως και κάποιο λάδι που να έχει ένα καλό πνευματικό περιεχόμενο. Αυτά είναι κυρίως τα κριτήρια έτσι, για τα οποία πρέπει να έχουμε στο μυαλό μας, αλλά για να φτάσουμε εδώ σήμερα που κάνουμε ουσιαστικά αυτό, αν θέλετε, το ταμείο, έχει να κάνει τι πλάσμα κάναμε, τι ψυχασμό κάναμε, τι προστατεύσαμε, τι συνθήκες επικράτησαν. Να, η θερμοκρασία εδώ που παίζει ένα πολύ μεγάλο ρόλο. Το είδαμε και το βλέπουμε και το έτσι είναι αυτή η περίοδο. Και δεν σας κρύβω ότι όλη αυτή η θερμοκρασία ήταν και θερμοκρασιακό εύρος που μας έφερε και σε αυτές τις τιμές. Γιατί οι Ισπανοί χάσανε τουλάχιστον ένα εκατομμύριο πέρσι πόρους. Άρα τώρα πάνε να ισοφαρίσουν, έχουν φτάσει στα 750, δεν πρόκειται να έχουν άλλη παραγωγή. Καλές προβλέψεις υποτίθεται. Γιατί δεν είναι ολοκληρωμένοι αυτή η περίοδο θα τους τελειώσει στο 750, να χτυπήσουν τις πόρτες των διπλανών. Έτσι, για να πάρουν να φτιάξουν το πραγματικό. Το λάθος τους είναι λειτουργήσαν λίγο ανεξέλεκτα. Τι κάνανε, φάγανε τα αποθεματικά τους. Έτσι, άρα και βαρέσαν οι πόρτες γειτόνων. Η πρώτη που βαρέσαν τώρα, τελευταία, πριν από 2-3 μέρες, ήταν η Πορτογαλία. Πήραν από την Πορτογαλία για να φτιάξουν. Οι Ιταλοί ήταν μάγες, πήραν όλα τα λάδια τα δικά μας και παίξαν ένα αποθεματικό ή γνωστό. Έχουν ήδη αποθεματικό. Η παιδιά που κάναμε στον Πελοπόννησο αυτές τις μέρες ήταν ότι οι Ισπανοί και την Τριγέλια. Οι Ιταλοί δεν αγοράζουν, τους σταμάτησαν να κάνουν αγορές και να κάνουν πράξεις αγοράς. Έτσι. Άρα λοιπόν όλοι περιμένουν το φρέσκο λάδι και η αργαλιά και κάποια στιγμή κάποια λιτία την πατήσανε. Και την πατήσανε και αλλιώς πώς. Ακούστε τι έγινε. Τη βρήκανε με φενθείο. Τη βρήκανε δηλαδή με υψηλά φωσμένο. Με υψηλά δηλαδή ποσά ppm και των προστατευτικών ουσιών. Ισχύει ότι γυρίσανε ppm. Γυρίσανε 5 ppm. Ισχύει, δεν είναι. Δεν είναι ραδιοακούβιο. Και τώρα τι γίνεται. Επειδή παίξανε και μία μπάλα μαζί με τους Ισπανούς, έτσι θα έχουν εκτεθεί κατά κάποιο τρόπο, οι Ισπανοί προσπαθούν τώρα τι να κάνουν, να πάνε να ρίξουν τα επίπεδα της ανοχής. Δηλαδή, τι λένε, εκεί που ήταν, ξέρω εγώ, 10 ppm, θα το κάνουμε το 15 για να περνάνε τα λάδια. Αυτά. Αντιλαμβάνεστε τι θέλω να πω. Δηλαδή, πάμε να φτιάξουμε και ένα άλλο κλίμα για να δημιουργήσουμε άλλα επίπεδα φυτοπροστατευτικών ουσιών που να επιτρέπονται. Έτσι, εμείς βέβαια, εγώ επιλέγω όλο το κλίμα, εμείς βέβαια είμαστε σε μια διαδικασία πολιτικής λειτουργίας, έχουμε άλλα θέματα και με άλλα να προσπαθήσουμε. Αλλά θα πρέπει, κοιτάξτε να δείτε, ερχόμαστε εδώ όλοι, και είμαστε κοινωνία όλης της γνώσης που υπάρχει. Δεν είμαστε μεμονωμένοι, δεν ζούμε, δεν είμαστε μόνοι μας. Και γιατί δεν είμαστε μόνοι μας, γιατί θα πρέπει να ξέρουμε τι συμβαίνει με το γείτονα, που κάνει το σωματικό, που κάνει όλο την ίδια διαχείριση, δεν είναι ανταγωνιστές μας, δεν είναι, είμαστε μαζί. Όλο αυτό είναι ένα περιβάλλον. Είναι ένα περιβάλλον ελαιοκομία και ελαιοπαραγωγής. Άρα πρέπει να είμαστε και να το ξέρουμε. Γι' αυτό καθόμαστε που παιδιάζουμε αυτή τη στιγμή και γι' αυτό λέμε όλα αυτά τα πράγματα. Άρα λοιπόν εσείς θα πρέπει, γιατί πρέπει να κάνουμε αυτό το ταμείο που είπαμε νωρίτερα, γιατί πρέπει να έχουμε ένα ποιοτικό προϊόν. Γιατί αυτή τη στιγμή δεχτήκατε, όσοι δεν έχετε συμπληρώσει εντωμεταξύ κάποια έντυπα συνένεση, νομίζω κάποια από νομίζω κανένα πιο από εδώ, δεν ξέρω τι θα έχουμε συμπληρώσει. Το
τόσο προς το Πανεπιστήμιο και το πρόγραμμα όσο και προς την ελαιόληψη. Αποδεχόμαστε τους όρους για τους οποίους είμαστε εδώ και από τους οποίους δεχόμαστε την εκπαίδευση και φυσικά κάποια στιγμή θα έρθετε σε μια επαφή για να δώσετε το προϊόν. Αυτό το κομμάτι εμάς δεν το ακουμπάμε αυτή τη στιγμή, γιατί η δουλειά μας είναι να σας κάνουμε καλούς παραγωγούς, να κάνετε καλό λάδι και αυτό το λάδι να το αξιοποιήσει η εταιρεία που λέγεται Ελαιόληψη σε συνεργασία με τον κύριο Σπούτα. Αυτή είναι η δικιά μας δουλειά. Να κάνουμε καλούς παραγωγούς. Αυτό θέλουμε να κάνουμε, να ενημερωμένους, να έχουμε μαζί τους μια διαδραστικότητα και οπωσδήποτε να δούμε πώς μπορούμε αυτό να το κάνουμε επένδυση, δηλαδή γνώση, εκπαίδευση και όλο αυτό το κομμάτι. Το άλλο που θέλω να σας πω είναι ότι αυτές οι εκπομπές, η σύμφωνη γνώμη σας, θα καταγράφονται. Δηλαδή θα καταγράφονται γιατί αξιολογικοί πρόσωπα, δηλαδή αυτά πρέπει να έχετε συνενέσει και εσείς. Και κάποια στιγμή, επειδή καλή ώρα υπάρχουν κάποιοι άρρωστοι άνθρωποι που πάει, εμείς εντάξουμε να κάνουμε κωδικούς και θα μπορούσατε on demand, δηλαδή μετά το ζητάτε, να το βλέπετε αυτό που έγινε το μάθημα δεν το χάσαμε. Αλλά δεν θα το κάνουμε για να γίνει καθιστός, το μάθημα πρέπει να είμαστε υποχρεωτικά και να ερχόμαστε. Οι παρουσίες υποχρεωτικές και είπαμε από την πρώτη στιγμή και από εκεί και πέρα θα δηλώνεται κάποια υπολοιματικότητα στη θεωρία ή στην πράξη, γιατί δεν θα κάνουμε ένα μάθημα μέσα εδώ στην θέση. Την άνοιξη που θα πούμε λίγο αργότερα, θα πάμε να κάνουμε το πλάνημά μας και θα πάμε να δείξουμε μέσα στο χωράφι πραγματικά τι κάνουμε. Έτσι, άρα λοιπόν η παρουσία σας είναι απαραίτητη, γιατί θα έχει και μια πρακτικότητα. Δεν είναι μόνο το θεωρητικό κομμάτι που θα πάρετε εδώ. Εγώ απλώς κάνω ακόμα μια έκκληση να αγκαλιάσετε το εγχείρημα. Είναι μια πολύ καλή περίπτωση να έρθουμε πιο κοντά, να έρθουμε μια αγκαλιά και να μπορέσουμε εδώ να στηρίξουμε το προϊόν. Όπως ακριβώς από τις πρώτες μέρες μαζί εδώ με την ομάδα, τον κύριο Ψαρακόπουλο, τον κύριο Ψάρο και την ομάδα του Πανεπιστημίου. Έτσι προσπαθήσαμε τι να κάνουμε, να πούμε ποιοι είμαστε, κάνουμε τι θέλουμε από εσάς. Αλλά και εσείς τι θέλετε από εμάς. Έτσι το είπατε τις πρώτες μέρες και κουβεντιάσατε πραγματικά και κάποιοι είπαν ότι αυτό γιατί είναι win-win όλη αυτή η υπόθεση και πρέπει φυσικά να συμμετειόμαστε. Εγώ ήθελα με αυτή την μικρή εισαγωγή να σας βάλω στο κλίμα του τι θα έχουμε και πώς θα εξελιχθεί. Από την άλλη μεριά, επειδή βρισκόμαστε σε αυτή την κρίσιμη περίοδο της ελληνικής, θα ήθελα το πρόβλημα σας να με ρωτήσετε πράγματα και εγώ να σας απαντήσω και να σας πω αυτά που πρέπει να σας πω. Όχι πρέπει να σας πω γιατί υπάρχει κάποιο πλαίσιο. Πρέπει να σας πω για να πάρετε αυτή τη γνώση που είναι απαραίτητη, την έχετε ανάγκη και πρέπει να κατευθύνετε την παραγωγή σας. Ήθελα τον κύριο Σπιρτόπουλο να καλωσορίσετε εδώ, να μας πει δύο λόγια για ακριβώς αυτό που θέλω, αυτό που λέω. Αν μπορεί πραγματικά να καταλαβαίνει αρκετά το τι συμβαίνει σε μια περίοδο είμαστε. Έτσι, τη δυσκολία της περίοδου, γι' αυτό πρέπει να είμαστε κοντά, να επικοινωνούμε και να έχουμε αυτή την αλληλεπίδραση. Άγγελε, σε ευχαριστώ και μπορεί να είστε λόγο. Να είστε καλά, ευχαριστούμε πολύ. Εντάξει, είναι μια δύσκολη, κάθε αρχή και δύσκολη, λέω εγώ. Θα βρούμε το ρυθμό μας. Είναι και μια δύσκολη καλλιεργητική χρονιά, λόγω της χαμηλής παραγωγής. Αυτό επηρεάζει, ας πούμε, και το κακά τα ψέματα και το ενδιαφέρον, ας πούμε. Εντάξει, κάθε αρχή και δύσκολη, πιστεύω ότι είναι καλό αυτό που ξεκινάει. Είναι πολύ καλό, δηλαδή. Αν μπορούσε να είναι αυτό που είπαμε, η κρισιμότητα της εποχής. Εγώ ήθελα να καλέσω τον κύριο Ψαρακόπουλο, γιατί είναι στην ομάδα του Πανεπιστημίου, αλλά είναι και εκπρόσωπος της Ελαιόληψης, να το τοποθετηθεί. Εγώ θέλω να ευχαριστήσω πολύ. Ήρθατε εδώ πέρα. Ο σκοπός της Ελαιόληψης είναι να πιστοποιήσουμε, να βάλουμε ένα προϊόν μαζί με τη βοήθεια του Πανεπιστημίου, να πιστοποιήσουμε ένα προϊόν της Βόρειου Πελοποννήσου και να πιστοποιηθεί και εσείς. Αυτός είναι ο σκοπός της Ελαιόληψης. Και είμαστε στη διαδικασία και Σάββατος και είμαστε στις παλέτες να σας δώσουμε, να βοηθήσουμε. Ο καθηγητής με την ομάδα θα σας ενημερώνει ό,τι χρειαζόσαστε. Θα υπάρχει επικοινωνία, θα μαζέψω όλα τα email, θέλει και η ιδιοκτήτρια να υπάρχει μια επαφή, να βλέπω τι παίρνετε κατά τα μαθήματα, τι προβληματισμούς έχετε, πώς θα λύνουμε, για να υπάρχει αυτό που λέει ο καθηγητής, να υπάρχει μια ομάδα όλοι μαζί. Θα υπάρχει διαδραστικότητα σε αυτό. Δηλαδή, αυτή τη στιγμή, αυτό το σημαντικό. Ό,τι πρόβλημα έχουμε, η ομάδα, έτσι, οι άνθρωποι της Ελαιόληψης, είναι ομάδα από το Πανεπιστήμιο, στην οποία συμμετέχει και ο κ. Βαγγέλης Ψαρακόπουλος, είμαστε ένα task force.
είναι ακριβώς. Για να μας δίνουν δεκαετίες. Για να προλαβαίνουμε πράγματα. Για να λύνουμε προβλήματα στην καθημερινότητά σας. Έτσι, άρα λοιπόν εμείς εδώ πέρα θέλουμε και αυτή τη σχέση εμπιστοσύνη, τη σχέση και ειλικρινά νιώθω και θέλω να καταλάβετε, μπορεί να μην περάσετε, αλλά μάλλον όλοι περάσετε από ένα σχολείο, τη σχέση δάσκαλο και μαθητή. Έτσι, αυτή τη σχέση τη ζητάω και θέλω, εγώ την αγκαλιάζω πάντα, γιατί έτσι, Πάμε. Γεια σας, ήρθαμε εδώ στην περιοχή Αστερίου. Είναι κοντά στη Χαλανδρίτσα, εκεί που ουσιαστικά έχουμε το πρόγραμμα που έχει ξεκινήσει το Πανεπιστήμιο Δυτικής Αττικής με την Eleology. Σήμερα βρισκόμαστε σε ένα κτήμα παραγωγού, ένα δυναμικού παραγωγού, που ουσιαστικά έχει μια μεγάλη εκμετάλλευση, σχεδόν 200.000 δέντρων ηλιάς, πάνω από 100 στρέμματα βασικά, με επιλογές και δικές του αλλά και με παραλλαγές κορονέικης. Παλιά δέντρα οπωσδήποτε κουτσουρελιά, σημαντικά δέντρα, ωραία δέντρα, τα επισκεφτήκαμε και είδαμε και την ανάπτυξή τους και την παραγωγικότητά τους και επισκεφτήκαμε επίσης και κάποια δέντρα τα οποία ο ίδιος θα έχει κάνει σαν επιλογή. Είναι μια διαφορετικότητα της κορονέικης, μια διαφορετική παραλλαγή, πολύ πιο παραγωγική και νομίζω ότι αυτό έχει και μια σημειολογική σημασία από την άποψη ότι δεν είναι ένας τυχαίος καλλιεργητής, ένας καλλιεργητής ψαγμένος που φτιάχνει και γενετικό υλικό. Τώρα από επιλογές, δηλαδή είναι αυτό που λέμε φυσική επιλογή, δηλαδή από μόνος του κάνει μια μεθοδολογία, ανάπτυξη μια μεθοδολογία γενετικής βελτίωσης. Πραγματικά επισκεφτήκαμε αυτό το κτήμα εδώ. Νίκο, χαιρόμαστε που είμαστε εδώ πέρα. Εγώ χάρηκα πολύ. Συγχαρητήρια για τη δουλειά που έχεις κάνει, γιατί πραγματικά είναι μια δουλειά αξιόλογη και όχι μόνο αυτό. Ανεβάζει και τον πύχη και είναι ένα παράδειγμα για τους αγρότες εδώ της περιοχής και ειδικά για τα παιδιά που έχουμε ξεκινήσει και έχουμε μπει στην ομάδα. Άρα ουσιαστικά είναι ένας εμβολισμός, η παρουσία σου, η δραστηριότητά σου, αυτή η παραγωγικότητα που εκφράζεσαι μέσα εδώ, μέσα τα κτήματά σου. Ευχαριστούμε γι' αυτό, μας δίνετε και η ευκαιρία εδώ και εμείς να αναπτύξουμε και ένα ακόμα μεγαλύτερο ενδιαφέρον και σαν Eleology αλλά και σαν πανεπιστήμιο, γιατί τα κτήματά σου παρουσιάζουν και μια ιδιαιτερότητα που έχει ενδιαφέρον ερευνητικό. Άρα εδώ πέρα νομίζω μέλλον λαμπρό και πεδίο δόξας επίσης λαμπρό. Βλέπω ότι είσαι έτσι και ευχάριστος, αλλά κυρίως είσαι αυτός ο άνθρωπος που θέλει να τα αγκαλιάσεις όλα, να τα κάνεις με τη μία, αλλά Έχουμε μεράκι. έχεις μεράκι. Ναι. Πες μας λίγο έτσι για τον κόπο σου αυτό, την διαδρομή σου λιγάκι, λίγα λόγια και να τα έχουμε ουσιαστικά και εμείς εδώ σαν παρακαταθήκη σε ό,τι κάνουμε. Ξεκίνησα από μικρός στα χωράφια με τον πατέρα μου, με τη μητέρα μου. Πολλή δουλειά, πολύ μεράκι. Ελπίζω ότι θα πάμε καλά, θα μας βοηθήσετε για ένα καλύτερο αύριο της ελιάς και όχι μόνο της ελιάς, της γεωργίας, του τόπου εδώ. Έχουμε όρεξη για δουλειά, χρειαζόμαστε συμβουλές για να πάμε πολύ μπροστά για το λάδι μας, για την περιοχή μας, για το Δήμο Ερημάνθου, γιατί αξίζει να πάμε πολύ πιο μπροστά. Ωραία. Ευχαριστούμε, Νίκο. Νομίζω αυτή η πρωτοβουλία της Eleology είναι μια σημαντική πρωτοβουλία. Νίκο, σε ευχαριστούμε και για τις δηλώσεις σου. Γιατί ήταν από καρδιάς, πραγματικά. Εμείς είμαστε ευγνώμονες που έχουμε δει ένα πολύ καλό υλικό με το οποίο μπορούμε να συνεργαστούμε και ευχαριστούμε επίσης την Eleology για την χρηματοδότηση αυτού του project. Και εγώ σας ευχαριστώ πολύ που ήρθατε στο χωράφι μου, σας καλωσόρισα. Θα ξαναέρθετε. Ελπίζω να έχουμε μια φοβερή συνεργασία και στις συμβουλές σας είναι απαραίτητες για εμάς, στον τόπο μας, για τη Χαλανδρίτσα, για το Δήμο Ερημάνθου. Ο αγώνας και ο μόχθος και το μεράκι θα φέρει ένα πολύ σπουδαίο αποτέλεσμα για την περιοχή μας. Σας ευχαριστώ πολύ. Από την χλωρίδη βάση να κάνουμε και υποκριές από τα ζώα, αλλά πια ζώα όμως, όχι αυτά που είναι στη συμβατική, γιατί θα τα ελέγξουμε. Πώς στη συμβατική κλίση. Γιατί έχει πολύ αντιβιωτικό παιδί. Πολύ αντιβιωτικό στα πρωτόκολλα αντιβιωτικά, έτσι, και στα πρώτα αντιβιωτικά, αυτά τα πάρουμε τα αντιβιωτικά και τα ρίχνουμε στο τέλος. Πάπαλα.
είπαμε ότι θέλουμε ένα ζωντανό έδαφος. Το μάθουμε το πλήρες. Αυτό είναι ζωντανό έδαφος. Ένα ζωντανό έδαφος, γιατί χρησιμοποιούμε μέσα σε αυτό όλες εκείνες τις εναλλακτικές λύσεις για να μπορέσουν να το ζωντανεύσουν. Είναι σαν το Λάζαρο, δεν είναι το Λάζαρο, έτσι αν είπαμε αλλά όταν δίνει ζωντάνια σε κάτι, αυτό σου το ανταποδίδει. Λοιπόν, αυτά είναι πρακτικά πλέον θέματα τα οποία έχουν καταγραφεί και μέσα από την νομοθεσία. Αύριο θα εξηγήσουμε πώς εξελίχθηκε θεσμικά η βιολογική γεωργία, γιατί μέχρι πριν 3 δεκαετίες δεν υπήρχε νομοθεσία για την βιολογική. Έτσι, εξελίχθηκε και για τον λόγο αυτό πάρθηκαν κάποιες αποφάσεις για το πώς θα πρέπει να κάνουμε χρήση όλων αυτών των μέσων που έχουμε στα χέρια μας, που έχουμε στη φαρέτρα για να τα χρησιμοποιήσουμε. Γιατί έχουμε και εχθρούς να αντιμετωπίζουμε. Εχθρούς, το μάθημα πήγανε οι εχθροί. Κάπου μας πήγαν οι εχθροί εδώ. Είπαμε για τα έντομα. Θα έχουμε τη δυνατότητα να ασχοληθούμε και με τα έντομα. Βέβαια δεν είναι της παρούσης σήμερα να τα συζητήσουμε ένα, γιατί από εκεί ολόκληρη ετομολογία. Εντάξει, εμείς προσπαθούμε μέσα από αυτές τις κατευθύνσεις που δίνουμε, τις βασικές κατευθύνσεις, να δούμε άλλες εναλλακτικές μεθόδους, το πώς μπορούμε να διαχειριστούμε καλύτερα το οικοσύστημα, αφενός σημαίνει να είμαστε σύνομοι σε αυτό που κάνουμε, γιατί είμαστε υπόλογοι απέναντι στην νομοθεσία, στους κανόνες, γιατί αύριο θα πρέπει να σε ελεγχθεί. Θα πει, φέρτε μου τα χαρτιά, φέρτε μου τα στοιχεία, πάμε και στο χωράφι. Τι κάναμε στο χωράφι για να προστατευτούμε από το δάκο? Κάτι πρέπει να κάνουμε και εκεί. Λοιπόν, χρησιμοποίησαμε αυτή τη μέθοδο, χρησιμοποίησαμε την άλλη μέθοδο για να μπορέσουμε να είμαστε περισσότερο αποτελεσματικοί. Δηλαδή, θα έρθει και η περίοδος της δακοκτονίας, και το ξέρετε πολύ καλά, πώς γίνεται η δακοκτονία με τους ονοματικούς ψεκασμούς. Στους ονοματικούς ψεκασμούς, εμείς πρέπει να κρατάμε ενήμερους αυτούς τους φίλους που έχουν με το τρακτέρ και ψεκάζουν με την γυαλιά. Εντάξει, πρέπει να ενημερώσουμε ότι δεν θα ψεκάσεις στο κτήμα μας. Και για τον λόγο αυτό βάζουμε σήμανση βιολογική γεωργία. Βέβαια είναι θέματα αυτά που θα τα αναλύσουμε και θα τα γνωρίσετε εσείς καλύτερα. Δεν ξέρω πόσο από εσάς θα το έχετε πιο καλύτερα. Δεν ξέρω πόσο από εγώ. Για σου πώς θέλει τα χέρια παιδιά. Το 50% είναι άλλο. Έχει πάρει την ισοποίηση, εγώ δεν Ωραία, τέλος πάντων, κάποια πράγματα έχετε κατανοήσει, έχετε καταλάβει, οι συνάδελφοι εκεί έρχονται, συζητάνε μαζί σας, σας λένε πάνω κάτω, συγγνώμη λίγο παιδιά, θα τα πείτε έτσι. Λοιπόν, να μην κάνουμε εγώ τον ερμό της σκέψης. Είναι σοβαρό. Ωραία. Λοιπόν, πάμε τώρα. Εγώ κάτι θα ήθελα να ρωτήσω. Λίγο να τελειώσω, αν μου επιτρέψει, λίγο τελειώσω. Δεν θα σας δαλύσω πολύ. Λοιπόν, για να κλείσω αυτή την ενότητα, ποιες είναι τις διαφορές της βιολογικής γεωργίας και της συμβατικής, να κλείσω λίγο αυτή την ενότητα και να κουβεντιάσω, γιατί θέλω περισσότερο να κάνουμε διάλογο. Λοιπόν, όταν χρησιμοποιούμε, κάνουμε διαχείριση των εδαφών και των καλλιεργητών, και εδώ πρόκειται για μονοκαλλιέργειες, για αιτήσεις καλλιέργειες, πρέπει να κάνουμε εναλλαγή των καλλιεργητών για να μπορέσουμε να αναζωογονήσουμε το έδαφος. Είναι μία από τις βασικές μας υποχρεώσεις. Δηλαδή η συνεχή καλλιέργεια με το ίδιο το είδος, παράταση, τάση, συνέχεια, δεν είναι συμβατή με την βιολογική γεωργία. Άρα πρέπει να κάνουμε εναλλαγή. Αυτό βέβαια εντάξει, μόνο σε επίπεδο της ιδέας να βάζουμε και δεν αρέσει να βάζουμε την οικονομία. Συζητάμε τώρα για τις μονολογικές καλλιέργειες. Πρέπει να κάνουμε εναλλαγή. Είναι μια βασική υποχρέωση. Ενώ στα δέντρα θα κάνουμε συγκαλλιέργεια με
με ένα άλλο φυτό, μπορεί να είναι και τα αγροστόρια μέσα, αγροστόρια μαζί με τα ψυχαρτή, ώστε να δώσουμε έτσι μια ανοσογόνη στο έδαφο. Εδώ βέβαια έχουμε και τη δυνατότητα να κάνουμε μια απολύμανση του εδάφους με τον ήλιο περισσότερο και όχι είναι τα άλλα τα συνθήκια απολυματικά. Και αυτό το κάνουμε περισσότερο στα θερμοκήπια. Σας το αναφέρω τη γραμματικά για να γνωρίζετε ότι η υπολογική γεωργία έχει δυναμικές σε όλες σχεδόν τις καλλιέργειες. Η ελιά είναι πιο εύκολη στη σύγκριση με άλλες. Και βέβαια το βιολογικό προϊόν ελέγχεται σε όλες τις φάσεις, σε όλες τις διαδικασίες. Ακόμα και από το σπόρο που θα χρησιμοποιήσουμε. Δηλαδή, αν θα βάλουμε στην ελιά μας φέτος, εσείς που είστε και οι ξεκινήσει, και πείτε, υπογράψτε μέσα ότι εγώ θα κάνω χρήση χλωρής λίπανσης με δίκο, πρέπει, επειδή δεν έχουμε σπόρο δίκο, θα αναγκαστούμε να το πάμε να τον αγοράσουμε. Και όταν πάμε, όχι, ακόμα και συμβατικός κύριε καθηγητά να είναι, πρέπει όμως να κάνουμε αίτηση παρέκκλησης. Να πάμε στο... Ναι, μπράβο. Λοιπόν, πρέπει να κάνουμε μια αίτηση παρέκκλησης λέγεται αυτή, γιατί και την επόμενη χρονιά να συνεχίσουμε εμείς αυτό το οποίο βγαίνει ο σπόρος και θα δούμε την τεχνική μόνο μπορούμε την επόμενη χρονιά να έχουμε τη δυνατότητα αυτή. Άρα υπάρχει μια αναγκαιότητα. Εμείς θα προσέχουμε τώρα αυτά και καθηγητά ιδιαίτερα, γιατί όταν κάνουμε τον έλεγχο, βασική υποχρέωση για σπόρο, να πούμε σπόρο, πρέπει να ξέρουμε την βέλη μας φορά. Και αφού δεν έχουμε βιολογικό σπόρο, κάνουμε αίτηση παρέκκληση. Αλλά να ξέρουμε τι είναι, να μην είναι γενικά το απαγορεύεται στην χώρα. Λοιπόν, άρα αφού εξασφαλίσαμε όλη αυτή τη διαδικασία από τον σπόρο, έλεγχος από τον σπόρο, έλεγχος κατά τη διάρκεια των καλλιεργειών, πώς κάνουμε την καλλιέργεια, καταγράφεται και αυτό, αν έχουμε κάνει χρήση φυτοπροστατευτικών ουσιών, καταγράφεται και αυτό και βέβαια όταν στο τέλος συλλέξουμε και η καταγραφή λέει παράδειγμα μέσα, δεν πρέπει να υπερβαίνουμε τα 600 γραμμάρια σε παλκό το στρέμμα. Τα 600 γραμμάρια σε παλκό το στρέμμα. Δεν σημαίνει ότι επειδή έχει έγκριση ο παλκός πάνω και το πλακόνιο του δέντρο με παλκό, έτσι, δεν πρέπει να υπερβούμε αυτά τα όρια που είναι για να ανάλυση των επόμενων γραμμάρια. Λοιπόν, αυτό είναι αυτό. Και βέβαια, μόλις τελειώσουμε με αυτή τη διαδικασία, το προϊόν μας αυτό θα πιστοποιηθεί, είτε είναι σε μεταβατικό στάδιο, είτε είναι σε πλήρη στάδιο. Ολοκληρώνουμε τη διαδικασία, είμαστε έτοιμοι να διαθέσουμε ένα προϊόν στην αγορά ή να το δώσουμε στο εμπόριο. Αυτός που θα το αγοράσει θα πρέπει, συγγνώμη πριν πάει, γιατί έχουμε εδώ την τελειοποίηση, που είναι ο Άγγελος, πρέπει να είναι και αυτός πιστοποιημένος η μεταποίηση. Πρέπει να είναι πιστοποιημένος και ο έμπορος που θα το αγοράσει. Αυτό. Ο συσκευαστής, ο τυποποιητής. Έτσι, για να φτάσει το προϊόν στην αγορά. Γι' αυτό λέμε διαδικασία καταγραφής από την αρχή μέχρι το τέλος. Θα μου πείτε και γραφειοκρατία. Είναι μια γραφειοκρατία. Αλλά επειδή οι τεχνολογίες που χρησιμοποιούν σήμερα, ο υπολογιστής, το κέντρο, έχουν αυτή τη δυνατότητα να μας καλύψουν σε ένα πάρα πολύ μεγάλο ποσοστό αυτούς τους ελέγχους. Έτσι. Για να καταλάβουμε δηλαδή, άμα την παρακαλώ.
παρεμβάσεις. Η αποφυγή της περιοχής του ρόλο. Βεβαίως, όλα καταγράφουν. Όλα καταγράφουν. Αν ένας παραγωγός είναι συμβατικός, δηλαδή έχει μια καλλιέργεια συμβατική και μια καλλιέργεια βιολογική. Το μηχάνημα που βάζει μέσα, το βάζει και στη συμβατική και στη βιολογική. Πρέπει να καταγραφεί η διαδικασία. Το πώς το ελέγχουμε το σύστημα, το ελέγχουμε. Ελέγχεται και το μηχάνημα. Δεν θα κάνουμε. Ίσως να κάνουμε μια διαδικασία που δεν θα καταγράψουμε. Πρέπει να καταγράψουμε τον αποκτητικό χώρο. Ότι στον ίδιο χώρο δεν βάλουμε από εδώ το σιτάρι, έτσι, μια ποσότητα και από την άλλη τη δίνει το σιτάρι, έτσι, το συμβατικό δεν γίνονται αυτά. Υπάρχουν συγκεκριμένοι κανόνες, διαδικασίες, πρωτόκολλα τα οποία εφαρμόζουμε, ώστε να είμαστε εδώ τώρα δεν πάμε να ρίξουμε ένα στον άλλο, γιατί έναν παραγωγό ο οποίος κάνει αυτή τη δουλειά και έχει μπροστά του 3 χρόνια και έρθει ο έλεγχος και το δύο, ξαναγίνει πάλι ένα αρχείο. Είναι χρήματα για τον ίδιο. Άρα, που θέλω να καταλήξω πριν, ότι αυτό που πάμε να κάνουμε πρέπει να το πιστέψουμε. Αν δεν το πιστέψουμε και νομίζουμε ότι είναι μια καρία ή πάμε να κάνουμε μια απαθή, παιδιά, εμείς δεν είμαστε αυτοί. Δεν μπορούμε να συμφωνήσουμε. Ή ξέρεις τι πολιτικός είναι, που ψήφισε έτσι. Λοιπόν, δεν είμαστε αυτοί. Αυτό που κάνουμε, το καταγράφουμε και είμαστε εντάξει. Αυτό τα κάνουμε όλα αυτά. Βάλαμε τη σύμβαση, βάλαμε τη ευρωπαϊκή, εφαρμόσαμε τα σύμβολα. Δεν κάναμε τη σύμβαση και το φαρμάκο. Να, είμαστε εντάξει. Τώρα από εκεί μετά, θα το ξεκινήσουμε. Με το γύρο να τσιμπήνει το μεταμπίσμα. Το γύρο θα πεσάει. Ενάν και κανένα πεσάει. Λοιπόν, κοιτάξτε λίγο. Ο κανονισμός είναι σαφέστερος. Όταν αναφερόμαστε στην υγεία, έχουμε τον κακό γύρο που λέμε όταν φυσάξει παράδειγμα να μην ξεκάσει. Εντάξει, εμείς βάλαμε την πιστήνα μας. Άρα σε αυτή την περίπτωση έπειτα το καταγράφουμε σαν ότι λέμε ότι εδώ ξέχασε ένα δίπλος και ίσως να το πούμε σε πρόβλημα. Ο κανονισμός προβλέπει ότι περιμετρικά της περιοχής που είχε το πρόβλημα πόλεο-ανατολικά και πόλεο-δυτικά είχε το πρόβλημα. Μαζεύουμε ξεχωριστά τον καρπό. Το καταγράφουμε. Έτσι λέει ο κανονισμός. Εντάξει, τώρα αυτό θα είναι βιολογικό. Δεν θα είναι βιολογικό, θα το ελέγξουμε. Αν έχει μέσα στο κεφάλι. Αυτό δεν είναι. Προχωράμε στο επόμενο βήμα. Εμείς θέλουμε να έχουμε, για να έχουμε συνέχεια, πρέπει να έχουμε συνέχεια. Και αφού έχουμε συνέχεια, δεν θα έχουμε πρόβλημα. Αν κάνουμε σωστά τη δουλειά μας. Υπάρχουν πρωτόκολλα. Αυτά τα υπάρχουν πρωτόκολλα. Αν τα εφαρμόσουμε σωστά, δεν είναι. Εμείς τώρα δεν πάμε να πάρουμε την επιδότηση για να κλείσουμε τον μάτι, δεν μας ενδιαφέρει. Εντάξει, είναι μέσα στις υποχρεώσεις και όλα αυτά. Αλλά θέλουμε να φτιάξουμε ένα προϊόν υψηλής ποιότητας διατροφικής αξίας. Και αυτό γίνεται όταν σαν ομάδα το πούμε σε αυτή τη λογική. Αν δεν το κάνουμε, δεν υπάρχει λόγος να χτίσουμε πάνω σε αυτό έργο. Γιατί κάποια στιγμή θα σπάσει. Και όλη η αλυσίδα τελειώνει. Και εσείς και εμείς και οι άλλοι παραπάνω. Δηλαδή, κάνουμε μια τέτοια στο νερό και όλος αυτός ο αγώνας αυτή η προσπάθεια, γιατί σήμερα και εμείς δεν είμαστε κάπου άλλο και εσείς κάπου άλλο. Καθόμαστε που βελτιάζουμε και αυτό είναι μέρος της δουλειάς. Πρέπει να το καταλάβουμε. Δεν ήρθαμε εδώ να κάνουμε ένα πώς θα το ρωτήσουμε να γράφουμε 5 φράγκα γιατί είμαστε πιο καλύτερα. Τι πιο καλύτερα. Αν δεν το έχουμε πιστέψει, αν δεν εφαρμόζουμε αυτά, τι να λεγόμαστε λίγο καλύτερα. Δεν μπορώ να κάνω. Εγώ τουλάχιστον σε τέτοιους μυστικούς χωρίτες δεν έχω πει και ούτε θέλω να πω. Θέλω να είμαι περήφανος, έτσι. Και δεν το λέω αυτό για να δημιουργήσω εντυπώσεις, γιατί δεν μ' άρεσαν δημιουργώ εντυπώσεις, δόξα τω Θεώ, τηλεόραση κάνω όλα αυτά. Δεν θέλω να εντυπωσιάσω μετά. Εμένα αυτό που με ενδιαφέρει είναι η πράξη.
Μπορούμε να το κάνουμε. Μπορούμε να σταθούμε σε αυτά που θα πούμε 5 κουβέντες και τις εφαρμόσουμε. Αυτό είναι η λογική λειτουργία. Δεν είναι κάτι άλλο. Ούτε σουέλα θα σας βάλουμε να σηκώνετε, ούτε τίποτα. Δράσεις συγκεκριμένες, οι οποίες καταγράφουν. Ώστε να έχουμε τον τρόπο. Εσύ λέω. Άλλο. Η πρόορη λίπανση τώρα. Έτσι, τι είναι αυτή η πρόορη λίπανση? Γίνεται περισσότερο με αυτά που είπαμε, τα φυτά. Είτε αγωνιστότητα, ψυχανθεί περισσότερο και αγωνιστότητα γιατί μπορεί να είναι αγωνιστότητα. Θα σου πάρουμε τις εποχές. Είπατε ποιες εποχές που θέλει συγκεκριμένη εποχή. Ναι, δηλαδή τώρα μετά τη συλλογή της ελιάς δεν μπορούμε να σπέρουμε και να γίνει αυτό και εμείς την πατάμε. Μόλις μαζέψουμε την ελιά και μέχρι τον Δεκέμβριο, κύριε καθηγητά, πρέπει να γίνει. Το Δεκέμβριο πρέπει να γίνει σκορά του δικό, έτσι, μέχρι και το Δεκέμβριο να γίνει σκορά του δικό. Τέλος Νοεμβρίου. Ναι, είμαστε τώρα στην επικαιρότητα μέσα. Αυτό λέμε είναι ένα θέμα. Δηλαδή μπορούμε να ξεκινήσουμε από τώρα με τις πρώτες βροχές να σπείρουμε το βίντεο. Δεν θα τον αφήσουμε για την άνοιξη γιατί δεν θα είναι. Δηλαδή εμείς στην άνοιξη, όταν θα έχει αναπτυχθεί ο βίντεος, θα έχει φτάσει στην ανθοφορία, τότε θα πρέπει να τον κόψουμε. Γιατί αν τον αφήσουμε και αρχίζει να σχηματίζεται ο λογός θέλει ένα ζωή και αυτός να αναπτυχθεί. Άρα θα κατατρώει αυτό που υπάρχει μέσα στο έδαφος. Δηλαδή, εκεί που το ρίξαμε για καλό, θα τραβάει και το άσπρο. Γι' αυτό πρέπει να τον κόψουμε ή να τον ενσωματώσουμε στο έδαφος ή να τον κάνουμε βάλες και να ταΐσουμε τα ζώα μας. Από αυτή την περιοχή. Εμείς θα τα ταΐσουμε και θα μας δώσουμε και βιολογική πορεία. Κοιτάξτε τώρα, λίγο να δούμε. Ας πούμε λίγο παιδιά, επειδή έτσι όπως βρίσκουμε πάνω δεν μπορώ να ακούσω, ναι, παίρνω. Είναι καλύτερο να το σπάσουμε μέσα, να το κάνουμε και να το μαζεύουμε. Η φρέζα, επειδή έχει πολλές στροφές και αν τη βάλουμε βαθιά καταστρέφει το ελληνικό σύστημα που μπορεί να μεταφέρει και μολυσματικές ασθένειες, καλό είναι να μην το βάλουμε. Ο καταστροφέας καταστρέφει το άνθρωπο. Πρόσεξε λίγο. Μπορούμε να σπείρουμε το δίκο μπροστά και να περάσουμε την καλλιεργική από πίσω και να αναμονέσουμε λίγο το έδαφος για να μην κόψουμε την ουστερίδα. Πρώτα μέχρι τα πυρώνει λάθος. Εντάξει, ωραία, καλλιεργητή. Όταν είναι τα δεν μπορούμε να γίνει. Ωραία, εντάξει. Δεν πρέπει να βγει μέσα στο έδαφος. Δεν ξέρω τώρα να βρούμε μια λύση, τα πετρόλαια, τα εδάφια, δεν ξέρω. Λοιπόν, κοιτάξτε, τώρα άμα πούμε σε αυτή τη διαδικασία να ρίξουμε λίπασμα, εντάξει, είναι η πιο εύκολη λύση και κοιτάζουμε αριστερά και δεξιά να είναι αυτό να πάρει. Δεν είναι τον εαυτό μας κοροϊδεύει. Τον εαυτό μας κοροϊδεύει. Είναι ακριβά, άμα πάμε αυτά τα δύο shows και τα λοιπά, είναι ακριβά. Τώρα, άμα ρίχνουμε εντάξει, άμα τα σηκώνει τσέπη και εμείς πακάρει να παίρνετε λεφτά και να κάνετε